Καλησπέρα. Σήμερα θα μιλήσουμε για τους Death in June, ένα πρωτοποριακό σχήμα που ξεκίνησε από το χώρο του post-punk και έφτασε να δημιουργήσει μια ολόκληρη σχολή που σήμερα ονομάζεται Neo-folk σκηνή. Να πω εδώ ότι τα σχόλια τα έχω απενεργοποιήσει, γιατί υπάρχουν και αυτοί διάφοροι οι οποίοι έχουν μείνει στην εποχή του εμφυλίου και μας έχουν πρίξει με τους όρους δεξιάς και αριστεράς και όλα αυτά τα περίεργα που δεν έχουν σήμερα κανένα νόημα, παρά μόνο βοηθάνε αυτούς εκεί, έτσι, με το διέρη και βασίλευε. Αντί να βλέπουν λοιπόν το δάσος, όλοι αυτοί οι τύποι κοιτάνε το δέντρο. Λοιπόν, η τέχνη πρέπει να ξέρουμε ότι δεν μπαίνει σε καλούπια. Εντάξει, και εγώ προσωπικά μπορώ να ακούσω το ίδιο εύκολα και γενιά του χάους και αδιέξοδο και Death in June και λοιπά, έτσι. Και όχι μόνο, δεν εννοώ ότι μπορώ να ακούσω εύκολα μόνο μουσικά, αλλά δίνω μεγάλη σημασία και στους στίχους, και αυτά τα γκρουπ που προανέφερα λένε πολύ σωστά πράγματα. Λοιπόν, αν ήταν έτσι, θα κατηγορούσαμε και τον Λέμι, θα κατηγορούσαμε και τον Χάνεμαν, θα κατηγορούσαμε και τους αδερφούς Καβαλέρα, έτσι. Θα κατηγορούσαμε και τους Joy Division ως φασίστες, πράγμα που δεν γίνεται. Λοιπόν, 2 μέτρα και 2 σταθμά, αποφασίστε. Λοιπόν, προχωράμε στην παρουσίαση. Να πούμε ότι οι Death in June γεννήθηκαν από τη στάχτη των Crisis, ένα group που έπαιζε ένα είδος αναρχοπάνκ, να το πούμε έτσι τότε. Προσέξτε τις ορολογίες και τη σημασία που δίνουν στις ορολογίες, και το οποίο ήταν και αυτό μέσα στο κίνημα του πανκ που σάρωσε τη Βρετανία από τα μέσα της δεκαετίας του 70 και μετά, έτσι. Το κλασικό πανκ σχήμα, έτσι, με τους κοινωνικοπολιτικούς στίχους. Όλοι καταλαβαίνετε, νομίζω, ότι όσοι έχετε ασχοληθεί με αυτή τη σκηνή. Εδώ να πούμε βέβαια ότι στα Σπάρκαρα βρισκόταν και μία άλλη σκηνή τότε, έτσι. Ήταν κάποιοι καλλιτέχνες οι οποίοι πήρανε το punk και βάλανε ηλεκτρονικούς θορύβους, πειραματιστήκανε γενικότερα, όπως η Throbbing Gristle ή η SPK, και δημιουργήσαν ένα μετα-punk, θα λέγαμε, το γνωστό μας post-punk, το οποίο ήρθε στην κορύφωσή του με τους Joy Division, έτσι. Ήταν αυτοί οι οποίοι πραγματικά ήταν, θα λέγαμε, από τους πατέρες του ήχου, έτσι, αυτό που αποκαλούμε post-punk σήμερα, το meta-punk. Να μην ξεχάσουμε βέβαια και τους Killing Joke, στους οποίους θα κάνουμε και για αυτούς ένα βίντεο σε κάποια από τα επόμενα βίντεο. Λοιπόν, όπως είπαμε, οι Crisis διαλυθήκανε κάποια στιγμή και βρίσκουμε τα δύο μέλη τους, τον Douglas Pierce και τον Tony Wakeford, να σχηματίζουν τους Death in June κάπου στα 1980-81, εκεί. Μαζί με τον Patrick Ligas, άλλη μια τεράστια προσωπικότητα. Αυτοί οι τρεις, λοιπόν, αυτές οι τρεις προσωπικότητες, ισχυρές προσωπικότητες η κάθε μία, θα δούμε παρακάτω, όταν διαλυθήκανε, μάλλον οι Death in June παραμείνανε υπό τον Douglas Pierce, ο οποίος συνέχισε σαν one man band τους Death in June. Οι άλλοι δύο, Tony Wakeford, σχημάτισε τους μεγάλους Soul Invictus, και ο Patrick Ligas σχημάτισε τους Sixcom. Και τα τρία αυτά group, Death in June, επαναλαμβάνω, Sixcom
και Sol Invictus εδραίωσαν αυτό που λέμε σήμερα η Neo Folk σκηνή, η Martial Industrial σκηνή. Έτσι, αυτές οι τρεις τεράστιες προσωπικότητες, οι οποίοι βρεθήκαν για ένα φεγγάρι κάτω από τους Death in June με ένα πρωτόλιο, είπαμε, post-punk ήχο. Λοιπόν, όπως είπαμε, οι Death in June παίζαν ένα παιδί των Joy Division, και αυτή ήταν ένα παιδί των Joy Division, και μάλιστα αρκετά πειραματική θα έλεγα. Και εδώ είναι ο πρώτος δίσκος τους, The Guilty Have No Pride. Εδώ φαίνεται. Λοιπόν, εδώ το πιστόφυλλο. Με τους τίτλους των κομματιών. Από ό,τι η έκδοση που έχω εγώ είναι και έκδοση που έχει και μάλιστα ένα live, το οποίο είχαν δώσει στο Fridge, στο κλαμπ του Λονδίνου, στο Brixton, το 1982, και το οποίο θα σας δώσω και ένα link από κάτω για να το δείτε. Δεν έχει και πολύ καλό ήχο βέβαια, η λήψη ήταν ερασιτεχνική, αλλά αυτά είναι για να δείτε το κλίμα, ιδιαίτερα οι black μεταλλάδες, για να δείτε το κλίμα που επικρατεί σε ένα τέτοιο live, έτσι, με τον ομό κιθαριστικό ήχο, το post-punk ήχο, το πειραματικό των Death in June. Ένα live που νομίζω ότι έχει προκύψει από τη δεκαετία του 30, τη δεκαετία του Μεσοπολέμου. Έτσι, να πούμε λίγα λόγια για τα κομμάτια, στα οποία η καινούργια έκδοση έχει προσθέσει και 4 κομμάτια επίσης από singles των Death in June. Λοιπόν, να κάνουμε μια σύντομη παρουσίαση των κομματιών για να αποδείξουμε σε κάποιους ανόητους ότι δεν είναι αυτό που λένε ότι είναι η Death in June. Φτάνει πια με όλους αυτούς τους ανόητους. Λοιπόν, Till the Living Flesh is Burned, το οποίο αναφέρεται στη νύχτα των μεγάλων μαχαιριών, και από το οποίο πιστεύετε ότι έχει προήλθει και ο τίτλος του group, Θάνατος τον Ιούνιο, γιατί η νύχτα των μεγάλων μαχαιριών σημειώθηκε στις 30 Ιουνίου του 1934. Έτσι, όσοι ενδιαφέρεστε, γκουγκλάρετε νύχτα των μεγάλων μαχαιριών, πατήστε για να δείτε τι είναι. Και εδώ υπάρχει και μια αλληγορική διάθεση, το πώς μέσα στους κόλπους κάποιων κινημάτων, κάποιων κομμάτων γίνονται οι καθαρίσεις. Και δεν μιλάμε μόνο για τα ολοκληρωτικά κινήματα ή κόμματα, έτσι. Μιλάμε και για τα δημοκρατικά σε παρένθεση, τα οποία σήμερα, εντάξει, σε εξοντώνουν με άλλους τρόπους. Έτσι, σε εξοντώνουν με άλλους τρόπους σήμερα. Δεν σε εξοντώνουν φυσικά, σε εξοντώνουν αλλιώς. Λοιπόν, προχωράμε. All Alone in Nirvana, το οποίο αναφέρεται σε μια γυναίκα που έχει αγοραφοβία, το οποίο αλληγορικά είναι ο φόβος που μεταδίδουν κυβερνήσεις του μεταμοντέρνου κόσμου στον πληθυσμό. Ζούμε σε ένα καθεστώς διαρκές φόβου και τρομοκρατίας, έτσι, από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Έπειτα έχουμε το State Laughter, το οποίο μιλάει για την ιστορία ενός στρατιώτη ο οποίος επιζεί από ένα πόλεμο και ζει σαν ένα ζόμπι πραγματικά. Το ίδιο το κράτος σε στέλνει σε ένα πόλεμο για να πας να σκοτωθείς, για ποιους ο καθένας σας μαντέψει. Περνάμε Heaven Street, το οποίο υπάρχει και η κανονική εκτέλεση, υπάρχει και μια διαφορετική εκτέλεση. Το Heaven Street, το οποίο μιλάει για το ολοκαύτωμα, μέσα από πολύ έτσι δυνατούς στίχους. Περνάει και ένας καράκιόζης τώρα εδώ με τις μαλακίες του, να πούμε. Λοιπόν, Heaven Street, The Guilty Have No Pride, ένα instrumental κομμάτι. Nation, instrumental κομμάτι και αυτό. In the Night Time, We Drive East. Το
Το Wind Drive αναφέρεται στην έξοδο προς Ανατολάς. Δεν χρειάζεται να πω περισσότερα. Το οποίο περιγράφει τις φρικαλαιότητες, έτσι, ενός τέτοιου πολέμου, το οποίο πάλι εδώ καταγγέλει πάλι το κράτος, το οποίο σε στέλνει σε ένα πόλεμο να σφαγιαστείς για τα συμφέροντα κάποιων. Και το Holy Water εδώ είναι ένα αντιχριστιανικό κομμάτι κυρίως, έτσι. Και το Holy Water, ένα αντιχριστιανικό κομμάτι που έχει γραφτεί από το Wakeford. Λοιπόν, και το οποίο βέβαια εμφανίζεται εδώ πρώτη φορά η θεματολογία, έτσι, που θα ακολουθήσουν τα μετέπειτα μέλη στη νέο folk σκηνή. Δηλαδή αυτός ο νεοπαγανιστικός στίχος και ήχος, η ενασχόληση με τις προχριστιανικές θρησκείες και όλο αυτό το αλόκοτο μείγμα. Μάλιστα ο Πάτρικ Λίγκας έχει συνεργαστεί και με την Φρέγια Άσουιν, η οποία, μια Ολλανδέζα η οποία μετέπειτα μετακόμισε στο Ηνωμένο Βασίλειο και εκεί εξάσκησε την μαντεία και την μαγεία των ρούνων. Μέσα λέγαμε ότι είναι μια σύγχρονη σαμάνος, με λίγα λόγια, και η οποία και αυτή είχε μια εμπλοκή και με το νέο folk κίνημα. Πολύ συνεργάστηκε και με τους καλλιτέχνες του νέο folk κινήματος, όπως ο David Tibet, γνωστός μας από τους Karen 93, ο Douglas πέρυσι εδώ από τους Death in June, η Rose McDowell και άλλοι πολλοί. Και όπως είπα, υπάρχει και το CD με το live. Θα σας δώσω, όπως είπα, και το link από κάτω να το δείτε, η οποία είναι πραγματικά μια κόλαση, ένας ήχος κόλαση, ένα μιλιταριστικό, θα το έλεγα, ομό post-punk, και προτείνω ιδιαίτερα στους φίλους του black metal να το παρακολουθήσουν. Και πολλοί θα διαπιστώσετε ότι δεν είναι τελικά μόνο το metal η μόνη αντισυμβατική μουσική. Θα τολμούσα να πω ότι το post-punk και το dark wave και κατόπιν industrial είναι πιο αντισυμβατικά μουσικά κινήματα από ότι είναι το metal. Απλά το metal έχει μια άλλη ιδιαιτερότητα, την οποία θα εξηγήσουμε σε ένα επόμενο βίντεο. Ενώ το post-punk έχει πιο άμεση επαφή με αυτά που συμβαίνουν τώρα, έτσι, με αυτά που γίνονται, μια διάθεση επικριτική απέναντι σε αυτόν τον μεταμοντέρνο κόσμο. Απλά το κάθε κίνημα έχει τη δικιά του έκφραση, έχει τη δικιά του μορφή αντίστασης, έτσι. Απλά συγκριτικά τα δύο αυτές οι δύο μουσικές, το heavy metal και το post-punk, μεταξύ του heavy metal και του post-punk, θα έλεγα ότι πιο πολύ το post-punk είναι πιο αντισυμβατικό τελικά. Σε όλα αυτά τα χρόνια που ακούω μουσική, που έχω εντρυφήσει σε αυτές τις μουσικές, έτσι. Λοιπόν, αυτά τα ολίγα είχα να πω. Όπως είπα, δεν θα μπουν από κάτω σχόλια. Εξήγησα στην αρχή του βίντεο για ποιο λόγο. Και στο επόμενο βίντεο σκοπεύω μάλιστα να κάνω και μια αναφορά στους Αδιέξοδο, ένα δικό μας ελληνικό πανξήμα, το οποίο βραχύβιο πανξήμα, αλλά το οποίο άφησε εποχή με ένα δίσκο το 38 χιλιοστά, και το οποίο θα το παρουσιάσω σε επόμενο βίντεο. Απλά για να δείξω σε μερικούς ότι εγώ προσωπικά δεν μπαίνω σε καλούκια, έτσι. Και όποιος προσπαθεί να το κάνει αυτό δεν θα καταφέρει τίποτα. Λοιπόν, αυτά.
Αν σε ενδιαφέρει μπορείτε να ψάξετε περισσότερο αυτή την ιστορία όλοι. Πιστεύω ότι πολλοί θα τη βρείτε αρκετά ενδιαφέρουσα. Η θεματολογία της είναι αντίστοιχη και του black metal, σε ό,τι έχει να κάνει με τον παγανισμό, έτσι. Ξέχασα να φέρω και έναν άλλο καλλιτέχνη πολύ ωραίο, τον Ian Red, ο οποίος αυτός έχει φτιάξει και ένα σχήμα τους Fire and Ice, έτσι, ο οποίος έχει συνεργαστεί και με τους All Invictus και όλη αυτή τη σκηνή, και με τον Douglas Pierce και με τον David Tibet. Θα βρείτε πολύ ενδιαφέροντα πράγματα και για την ενασχόληση με τη μαγεία των ρούνων. Λοιπόν, αυτά. Χαιρετώ και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας.